Εγώ είμαι ο Σιλέας. Και μόλις άρχισα αυτό είναι το σπαθί μου, το σπασμένο. Και αυτό είναι η οσπίδα. Τώρα ο άλλος ο τέτοιος Εκτός! Γεια σας, αυτό είναι το σπαθί μου το σπασμένο. Και αυτή είναι η ωραία μου ασπίδα. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα κλείσουμε το χώρο. Αγγίζει βάζει. Χτυπήσω στην τηλεόραση. Ρε μοτσούκο με λέει. Ρε δεν έχει κλωτσιές μόνο με τα τέτοια που παίζουμε. Όταν θα ήμασταν κάτω. Όχι. Μόνο με τις ασπίδες όταν είμαστε κάτω. Και πάνω. Δεν έχει κλωτσιές. Ούτε πουνιές, ούτε πουνιές δεν μπορούμε. Θες καλύτερα εσύ να είσαι ο Έκτορας γιατί μοιάζει σαν τον Έκτορα. Όχι. Ναι. Εσύ θα είσαι. Θα κάνουμε. Τώρα μόνο με τα μαξιλάρια να παίζουμε. Δεν μου αρέσουν τα μαξιλάρια. Δεν μου αρέσει, εγώ θα έχω αυτό. Μου αρέσει αυτό. Εγώ αυτό θα έχω τώρα. Τότε και εγώ αυτά. Θα την έχεις αυτό για σπίδα το μικρό. Όχι, έχει κι άλλο τέτοιο ολόιδιο εκεί πέρα. Είναι μέσα, έχει ολόιδιο.
σηκώσει δράκου. Άκουσες τι είπα. Μετακίνηση δράκου. Πρέπει να περιμένουμε καθένα φίλο και... Περίμενε, θα πούμε 1, 2, 3 και θα ξεκινήσουμε. Εγώ σε νίκησα. Όχι, εσύ με νίκησες στο τεστ του Αχιλλέας. Πριν. Τώρα εγώ είμαι ο Αχιλλέας. Τώρα εγώ είμαι ο Αχιλλέας. Όχι, εγώ θα είμαι ο Έκτορ, σου δίνω. Όχι, όποιος νικάει, εκείνος είναι ο Αχιλλέας. Όποιος κάνει, εκείνος είναι ο Αχιλλέας. Εγώ θα είμαι ο Έκτορας. Αρε τι κάνετε! Ρε μην θα του τη βγάλεις την πιτζάμα! Σταματήστε! Αυτό κάνετε, γράφεστε τώρα. Παίζουμε ο Αχιλλέας και ο Έκτορας. Άμα σε πιάσω τον Αχιλλέα και τον Έκτορα, θα πείτε τι έχετε να πάθετε. Ρε τελείωσε το βίντεο. Σταματήστε. Τώρα. Τελείωσε το βίντεο. Τώρα. Τελείωσε. Λίγο το μαξιλάρι εδώ.